Λοιπόν, εδώ είμαστε με ένα ακόμη βίντεο του καναλιού GB1919, Γιώργος Μπίζιος στην παρουσίαση. Πριν μπούμε στο θέμα του συγκεκριμένου βίντεο, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους 16 που εγγραφήκανε στο κανάλι μας. Ξεπεράσαμε το στόχο του 90, φτάσαμε στο 98 και ο στόχος πλέον είναι να φτάσουμε τους 100 εγγεγραμμένους στο κανάλι μέχρι τις 31 Αυγούστου. Τώρα, είμαστε περίπου μία ώρα μετά το SummerSlam του 2024. Ξέρω το βίντεο θα ανεβεί λίγο πιο αργότερα, αλλά είδαμε ένα πολύ καλό show. Πάρα πολύ καλό show, με μια επιστροφή αναμενόμενη, αλλά με το πλήθος να παραλυρεί. Θα πούμε ποια είναι αυτή η επιστροφή, αν και έχουμε κάνει ένα mini spoiler με σορτάκι. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Στο πρώτο μάτι του SummerSlam είχαμε την Rhea Ripley και τη Liv Morgan. Κάτι για το οποίο δεν ήμουν ενθουσιασμένος αρχικά, αλλά το match μεταξύ των δύο γυναικών, της World Heavyweight Champion της Liv Morgan και της Rhea Ripley, με τη Rhea Ripley να έχει τον Dominic Mysterio στη γωνιά της, ήταν φανταστικό. Ό,τι καλύτερο για opening. Σε μια φάση η Liv Morgan μάλλον σεναριακά τραυμάτισε τον ώμο της Rhea Ripley. Επικεντρώθηκε σε αυτόν μέχρι που η Rhea Ripley έβαλε τον ώμο της πίσω, χτυπώντας τον στο τραπέζι των σχολιαστών. Ωραία στιγμή, δυνατή. Από εκεί και πέρα πολύ καλή αναλλαγή των δύο γυναικών. Είδαμε ξανά όμως να βγαίνει η Rhea Ripley να το ξαναβάζει στη θέση του, χτυπάζουν στη γωνία του ring αυτή τη φορά, όχι από έξω, από μέσα. Και στη φάση που πήγε η Liv Morgan βασικά, πάρει την καρέκλα να χτυπήσει την Rhea Ripley. Δεν έγινε αυτό, την πρόλαβε η Rhea Ripley και μόλις ήταν η Rhea Ripley έτοιμη να χτυπήσει αυτή με καρέκλα τη Liv Morgan, ο Dominic Mysterio σταμάτησε λέγοντάς της ότι μην το κάνεις αυτό, δεν θα κερδίσεις τον τίτλο. Η Rhea Ripley συμφώνησε, πήγε να πάρει τη νίκη, μέχρι που έγινε ένα μπέρδεμα εκεί πέρα, όπου ο Dominic Mysterio έσπρωξε την καρέκλα που ήταν έξω από το ring μέσα, έκανε distraction στο διαιτητή. Η Liv Morgan χτύπησε με το Oblivion την Rhea Ripley πάνω στην καρέκλα, πήρε την νίκη και μετά το τέλος του αγώνα, κάτι που νομίζω περιμέναμε όλοι, ειδικά μετά το Raw της Δευτέρας, σχεδόν την ξεφτύλισε δημοσίως, την Liv Morgan, φίλησε τη Liv Morgan, πήρε την κοπέλα και έφυγε. Αυτό το match εμένα με κέρδισε σαν φαν της Liv Morgan πλέον, και το όλο storyline από εδώ και πέρα θα πάει ακόμα καλύτερα, γιατί η mini διάλυση της Judgment Day επιβεβαιώνεται μετά στο World Heavyweight Championship match μεταξύ του Damian Priest και του Gunther, το οποίο να πω την αλήθεια, και στο Money in the Bank και στο Clash of the Castle στη Σκωτία είχα πει ότι ήθελα να δω Gunther Damian Priest και μάλλον δικαιώθηκα γι' αυτό, και πολλοί άλλοι βέβαια. Λοιπόν, το δεύτερο match ήταν για την Intercontinental ζώνη μεταξύ του Bron Breakker και του Sami Zayn. Γρήγορο match, ωραίο, είχε ρυθμό. Νικητής ο Bron Breakker με ένα απίστευτο spear. Αυτό το παλικάρι, το είπαμε, έχει όλο το ταλέντο του κόσμου. Το μόνο που θα μπορούσε να κάνει εδώ πέρα ο Bron Breakker είναι να πάρει το θειό του Scott Steiner σαν manager και να μιλάει για αυτόν. Θα είναι κάτι μαγικό. Πέρα την πλάκα, ο πρώτος τίτλος του Bron Breakker θα έπρεπε να γίνει στο Money in the Bank, μάλλον, αλλά δεν πειράζει. Και τώρα υπάρχει χρόνος να κάνει στον Bron Breakker αυτό το Unstoppable Beast στην ουσία, που έχει παρατσούκλι Unpredictable Badass. Το Unpredictable κόφτω το, βάλω τον Badass, του ταιριάζει πιο πολύ. Και πάμε σε ένα από τα μάτς της βραδιάς, γιατί πολλοί θα πούνε το CM Punk και Drew McIntyre με το special guest referee τον Seth Rollins. Για μένα από τα μάτς της βραδιάς ήταν το LA Knight Logan Paul, ο οποίος εχθές LA Knight έκλεψε το όχημα του Logan Paul σε στυλ Grand Theft Auto και έφυγε. Σήμερα
ήρθε με αυτός στην αρένα. Μάλιστα, επειδή είναι μπλε, λέει, μα πώς βλέπω ο Logan Paul από εδώ μέσα, και σπάει τον Ατζάμι και πάει στο ring. Πριν αρχίσει το match είχαμε ένα mini μπρόλο που πριν μπει στο ring ο Logan Paul χτύπησε τον LA Knight. Και μετά είδαμε ένα ωραίο mini μπρόλο, είδαμε ένα neck breaker πάνω στο τραπέζι των εκφωνητών. Πάρα πολύ καλό match. Για τον Logan Paul δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Το παλικάρι δηλαδή ήρθε από ένα άλλο κόσμο που είναι τα social media και τα λοιπά και της πυγμαχίας, ας πούμε. Και πραγματικά το παλικάρι του βγάζω το καπέλο από τους σελεμπριτάδες, δεν ξέρω αν με υπάρχει ξέρει η γλώσσα αυτή η λέξη, τους celebrity να το πούμε σωστά, οι οποίοι μάλλον γεννήθηκαν για να κάνουν αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό? Το pro wrestling. Νικητής ο LA Knight με το finisher του, το BFT. Σωστός ο νικητής. Πήγε να γίνει ένα shenanigans στο τέλος, όπου ο Machine Gun Kelly έδωσε μια σιδερογροθιά, χτύπησε ο Logan Paul αρχικά, αλλά βρήκε τα πατήματα του LA Knight, έκανε τον BFT, νέος πρωταθλητής, ο United States Champion, αλλά πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο match, ίσως από τα underrated match του φετινού SummerSlam. Και μια που λέμε underrated match, το επόμενο match δεν ήμουν πολύ φαν, δηλαδή σκέφτηκα αυτά που κάναμε παλιά να πάμε στην τουαλέτα, αλλά το match Bailey Nia Jax για το WWE Women's Championship, μια που λέγαμε για underrated το προηγούμενο που δεν είναι, αυτό ήταν πραγματικά καλό match, δεν περίμενα τόσο καλό match. Η Nia Jax από τότε που επέστρεψε έχει καλά match, μπράβο της, βελτιώθηκε σε μια φάση που η Bailey κυριαρχούσε και τα λοιπά. Είδαμε ένα fake cash-in της Tiffany Stratton, η οποία είναι νέα φίλη της Nia Jax, η οποία Nia Jax έδωσε καινούργιο Money in the Bank, μια καινούργια Money in the Bank βαλίτσα, πήγα να το πω στα αγγλικά. Η Bailey την πρόλαβε, την ξουδετέρωσε, πήγε εκεί πέρα ανοιχτό παράθυρο για την Nia Jax, η οποία εκτέλεσε 2 powerbomb. Το φίνισε της 3 φορές, νέα πρωταθλήτρια, η Nia Jax, η Queen of the Ring του 2024. Πολύ καλό match, δεν περίμενα να είναι τόσο καλό, μπράβο και στις 3 κοπέλες, ειδικά στις 2 που παλέψαν για τον τίτλο. Λοιπόν, πάμε στο match που περιμέναμε όλη τη χρονιά και δεν είναι άλλο από το CM Punk Drew McIntyre. Ο CM Punk μετά από περίπου 10 χρόνια, το τελευταίο μάτσο στο SummerSlam ήταν το 13 με τον Brock Lesnar, ματσάρα, για όσους δεν το έχουν δει και θα πρότεινα να το δουν. Special guest referee ο Seth Rollins που έπαιξε ρόλο. Δεν περίμενα τόσο καλό τον Punk, η αλήθεια είναι, μετά την εμφάνισή του στο Royal Rumble, αλλά πραγματικά ο CM Punk επέστρεψε, πάρα πολύ καλό match. Και το βραχιόλι, το οποίο που με αυτό που κυκλοφορεί ο Drew έπαιξε σημαντικό ρόλο, διότι το μάτς ήταν πάρα πολύ καλό, ήταν δηλαδή, δεν θα λέγαμε η ματσάρα σαν αυτή που θα αναφερθούμε σε λίγο, που είχε και αυτή η storyline, αλλά όλο το story, δηλαδή εκεί ο Punk που είχε τον Drew στο Anaconda Vice, βλέπει το βραχιόλι, το παίρνει από τα χέρια του, ξεφεύγει ο Drew, πέφτει στο πάτωμα, το παίρνει ο Seth Rollins για να το δώσει μάλλον στο CM Punk μετά. Εκεί που ο CM Punk έχει τον Drew McIntyre, βλέπει το βραχιόλι στο χέρι του Seth Rollins, του ρίχνει GTS, πάει να αποτελειώσει τον Drew McIntyre και όπως η Σκωτία, όπου ο CM Punk έριξε κλωτσιά στα αχαμνά, το ίδιο έκανε ο Drew McIntyre με το δεύτερο Claymore, 1, 2, 3 μέτρησε ο Seth Rollins. Πραγματικά αυτό που είδα στο μάτσο του CM Punk και του Drew McIntyre σαν story και σαν ποιότητα μάτς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς, γιατί μιλάμε για δύο ικανότητες παλαιστές, ειδικά τον Drew, ο οποίος είναι όλα τα λεφτά. Το story ήταν όχι μόνο για το βραχιόλι, αλλά στα πρόμο είπε ο CM Punk ότι η αιμονή και ότι γενικά η αιμονή του Drew McIntyre θα τον καταστρέψει, αλλά εδώ η αιμονή κατέστρεψε το CM Punk που έχει το βραχιόλι, το οποίο βραχιόλι έχει το όνομα της γυναίκας του και του σκύλου του.
Μάλλον θα πάμε σε δεύτερο μάτς ο Bastard Berlin στη Γερμανία σε λίγες εβδομάδες. Και λογικά δεν ξέρω, ο Bastard Berlin δεν ξέρω αν έχει κάποιο stipulation, αλλά μαντεύω ότι στο Bad Blood σίγουρα θα έχουμε Hell in a Cell, εκεί θα κορυφωθεί η κόντρα του. Δεν νομίζω ότι τελείωσε και επίσης είναι για ανοιχτό, διότι ο CM Punk έριξε και GTS στον Seth Rollins. Οπότε έχουμε πολλά από αυτό να συνεχίσουμε. Έχουμε πολλά πραγματάκια από το συγκεκριμένο μας, δηλαδή και τη συνέχεια της κόντρας του Drew McIntyre και την κόντρα του Seth Rollins με τον CM Punk, γιατί όπως είπαμε στο match ο CM Punk του ρίξε GTS, το finisher του δηλαδή. Λοιπόν, για μένα πάμε στο match της βραδίας για εμένα. Ένα match που από το Clash of the Castle έλεγα ότι εάν ο Damian Priest πρέπει να παραμείνει πρωταθλητής, να πάει με τον νικητή του King of the Ring, τον Gunther, και να λύσουν τις διαφορές τους εκεί. Αυτό έγινε σε μια ματσάρα, παιδιά, σε ένα πραγματικά, συγγνώμη για την έκφραση που θα χρησιμοποιήσω, βρωμόξυλο, πραγματικά βρωμόξυλο. Σε μια φάση το σύντος του Gunther από τα έντονα χτυπήματα μάτωσε και έτρεχε συνέχεια αίμα. Ο Gunther δεν το είχε από αυτό, ίσα πήρε και το αίμα και το έβαλε στο μέτωπό του, δείχνοντας ότι ναι, αγαπητέ Damian Priest, αυτή τη μάχη τη γουστάρω. Και φυσικά τη γουστάραμε και εμείς που την είδαμε. Πραγματικά πολύ ωραία μάχη. Ο Damian Priest είχε και στη γωνία του Finn Balor, με τον οποίο Finn Balor μετά το μάτι της Ρία ανταλλάξανε τις σκέψεις τους για αυτό που έγινε με τον Dominic Mysterio. Επίσης, εδώ και καιρό γινόταν tease το τι θα γίνει στη συνέχεια. Πολύ ωραίο match. Ο Gunther δεν ξέρω ποιο finisher έχει, γιατί τον είδαμε να τελειώνει τον αγώνα με το Sleeper Hold με τον Finn Balor, έχει το Powerbomb, έχει το Splash, έχει διάφορα finisher. Ο Damian Priest εκτέλεσε το South of Heaven, το finisher του, έκανε kick out τον Gunther. Πολύ ωραίο match, βρωμόξυλο όπως το λέμε, αυτό που γουστάραμε να δούμε και από τους δύο, γιατί και οι δύο παλαιστές είναι ψηλά κορμιά και ξέρουν πώς να κάνουν ένα match τόσο βίο και τόσο καλό. Βίο χωρίς να έχει καρέκλες, τραπέζια κτλ. Σε μια φάση που ο Damian Priest ξαναεκτελεί το South of Heaven, το finisher του, ο Gunther φαινόταν ότι δεν θα κάνει kick out, όμως ο Finn Balor έβαλε το πόδι του στο σκηνή του Gunther. Το καταλαβαίνει ο Damian Priest, είναι πολύ αργά. Ο Gunther βρίσκει την ευκαιρία, τον πιάνει σε sleeper hold. Εγώ νόμιζα εκεί τελειώνει ο αγώνας, όμως δεν τελείωσε. Έκανε reverse, έκανε πίνο ο Damian Priest. Και σε μια φάση πάει να πιάσει από το λαιμό τον Finn Balor ο Damian Priest και εκεί πέρα ο Gunther το εκμεταλλεύεται, 2 powerbomb, εκτελεί ξανά το sleeper hold. Damian Priest μένει ξερός και νέος πρωταθλητής ο Gunther. Είναι η βραδιά που η Original Judgment Day, το είπαμε σωστά, είμαστε συγγνώμη και αρκετές ώρες άϊπνοι, διαλύθηκε. Γιατί είχαμε το περιστατικό με τον Dominic, είχαμε και με τον Finn Balor. Τώρα θα είναι αρχηγός ο Finn Balor με τον Carlito και τον McDonough και τον Rey Mysterio και την Liv Morgan. Dominic Mysterio, όχι Rey Mysterio. Dominic Mysterio και την Liv Morgan. Το Ρος Δευτέρας θα είναι πολύ ενδιαφέρον σίγουρα. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας που είναι το main event, που ήταν Bloodline Rules. Ο Σόλος ο νέος Tribal Chief, ο οποίος έκοψε πολύ ωραίο πρόμο την Παρασκευή. Δεν ανεβάσαμε τις προβλέψεις μας και δεν τα πάμε αυτά. Εναντίον του προαθλητή του WWE Champion Cody Rhodes. Ένα μάτς στο οποίο Bloodline Rules, όπου όλα επιτρέπονται. Καλό μάτς το ένα τ' άλλο, αλλά περίμενα λίγο περισσότερη βία και περισσότερα αντικείμενα να χρησιμοποιηθούν. Τραπέζι, καμιά καρέκλα. Μείναμε με τη χαρά, δηλαδή το μόνο από αντικείμενα που χρησιμοποιήθηκαν ήταν τα σκαλιά. Στη μέση του μάτς δεν ήταν κακό μάτς. Το προηγούμενο μάτς ο Gunther με τον Damian Priest δεν μπορούσε να το ξεπεράσουν σίγουρα, αλλά σε Bloodline Rules, το είπαμε σωστά, αναπόφευκτο ήταν να εμπλακούν
τα νέα μέλη της Bloodline. Ο Τάμα Τόγκα και ο Τάγκα Λόα έκαναν παρέμβαση μέχρι να επιστρέψουν ο Kevin Owens και ο Randy Orton, να τους εξολοθρεύσουν και να μείνουν ο Cody Rhodes, ναι, σωστά, και ο Solo Sikoa. Όμως ένα μέλος δεν έκανε την εμφάνισή του και αυτός ήταν ο Jacob Fatu. Το έχω πει, αυτό το παλικάρι, παιδιά, είναι απίστευτο. Περιμέναμε το SummerSlam για να το μάθουμε. Όχι. Από την ώρα που έκανε τον debut του λέω εντάξει, το παιδί, τέλος πάντων. Το παλικάρι πάει για μεγάλα πράγματα. Εκτέλεσε το Superfly Splash μέσα από το τραπέζι των σχολιαστών. Πρέπει να ψιλοτραυματίσει κιόλας. Πέταξε τον Cody Rhodes μέσα, τον ταΐσει στον Cody Rhodes. Έκανε και κάτω Cody Rhodes βέβαια. Και εκεί που όλοι λέγανε ότι ήταν έτοιμος ο Solo Sikoa να χτυπήσει τον Cody Rhodes με το Samoan Spike. Η μουσική του Tribal Chief χτυπάει, ακούγεται η μουσική του Tribal Chief του Roman Reigns, ο οποίος πάει στο ring και κανείς δεν περίμενε να χτυπήσει τον Cody Rhodes, να είμαστε δίκαιοι. Χτύπησε τον Solo Sikoa με Superman Punch και Spear. Στην ουσία έδωσε στο πιάτο τον Solo Sikoa στον Cody Rhodes. 1, 2, 3 και έτσι έληξε ο αγώνας. Μόλις εμφανίστηκε ο Roman, το περίμενα αυτό, το πλήθος ξεσηκώθηκε. Έγινε πανζουλισμός στο Cleveland. Έτσι έκλεισε το show. Το Civil War της Bloodline είναι εδώ, όπως είχαμε πει και στο short που ανεβάσαμε μετά το τέλος του SummerSlam. Γενικά ένα καλό show, ένα solid show, είχε καλά match, είχε ωραία ματσάκια. Για μένα θα πούμε πολύ Drew McIntyre και CM Punk. Για μένα το match βέβαια, συγγνώμη παιδιά, απόψεις είναι αυτές, ok. Και το περίμενα, η αλήθεια είναι το Gunther Damien Priest. Και με αυτό ένα ακόμη βίντεο του καναλιού μας έφτασε στο τέλος του. Όπως πάντα, μείνετε συντονισμένοι, τα καλύτερα έρχονται. Γεια σας.